Αν θέλεις να καταλάβεις πώς χτίζεται ένα πρόσωπο σε μία εικόνα, αυτό το βίντεο σου δείχνει όλη τη διαδρομή, από τον προπλασμό μέχρι το γλυκασμό και το τελικό αποτέλεσμα. Μείνε μαζί μου και δες το πρόσωπο του Αγίου να γεννιέται ένα βήμα τη φορά. Θα ξεκινήσουμε την εικόνα του Αγίου Παϊσίου, το πρόσωπο. Ξεκινάω με το πρώτο γράψιμο. Είναι σχένα ψημένη με όχρα, με αρκετά αραιωμένο χρώμα. Να φαίνεται να μην φαίνεται. Προσέχουμε να μην χάσουμε το σχέδιο. Είχα φτιάξει την εικόνα τη συγκεκριμένη το ίδιο σχέδιο ακριβώς πριν 2-3 εβδομάδες και τώρα θέλω να δοκιμάσω μια διαφορετική προσέγγιση. Θα δούμε όλα τα χρώματα που θα δουλέψω. Απλά να ξέρετε ότι δεν ξέρω αν φταίει ότι είμαι αυτοδίδακτος, αλλά δεν έχω συνταγή για κάθε εικόνα που να είναι η ίδια. Δηλαδή πειραματίζομαι συνέχεια. Αλλά τώρα θα δούμε για αυτό που θα κάνουμε εδώ. Βάλουμε και μερικές πρώτες σκιές στα γένια. Τώρα αυτό δεν ξέρω καν αν φαίνεται στην κάμερα. Είναι λαζούρες πάρα πολύ αραιωμένες. Και βασικά αυτό που θέλω να δοκιμάσω σε αυτή την εικόνα, για όποιον είδε και το προηγούμενο βίντεο με τα ρούχα, είναι ότι δεν θέλω να έχει τρομερές αντιθέσεις. Θέλω να είναι πιο ελαφριά. Δεν ξέρω αν θα πετύχει, αλλά αυτό που θέλω είναι όταν μπουν τα σαρκώματα και τελειώσει το πρόσωπο, να πέφτει όλη η προσοχή στο πρόσωπο κατευθείαν. Τώρα θα δούμε κατά πόσο θα πετύχει αυτό. Το πινέλο είναι φυσική τρίχα Rembrandt, 3 νούμερα της Royal Talents. Επειδή με ρωτάτε, στις προηγούμενες δούλεψα με μακρύ τρίχο συνθετικό, σε αυτήν δοκιμάζω αυτό. Το πρώτο χρώμα που θα βάλω πάνω είναι σκέτη όχρα, αραιωμένη πάρα πολύ, μόνο για να δω τα όρια μου, τα όρια δηλαδή μέχρι που θα πάει το σάρκωμα. Και να δημιουργήσει και ένα υπόστρωμα για το γλυκασμό. Ναι, στην κάμερα φαίνεται πολύ πιο έντονο από ό,τι είναι. Στο μάτι είναι όπως είναι ο γλυκασμός. Εδώ δεν φαίνεται όριο. Ναι, εδώ τώρα έχει σβήσει σαν να είναι λάδι. Δηλαδή θα το δούμε και στην πράξη βέβαια, αλλά αν πάω με σωστό χρώμα το πρώτο φώτισμα και αρκετά αραιωμένο, ειδικά στις ενώσεις, και δεν πάω μέχρι έξω, δεν χρειάζεται ο γλυκασμός μετά. Αυτό που θα φαίνεται στο μάτι θα είναι σαν να έχεις κάνει γλυκασμό. Είπαμε, σκέτη όχρα, τίποτα άλλο.
Και κάτι άλλο που ξέχασα να πω στην αρχή. Ο προπλασμός είχε βγει λίγο σκούρος και απλά στα σημεία που θα είναι το σβήσιμο, δηλαδή εδώ στα πλάγια, πέρασα ένα σκέτο πράσινο που δεν νομίζω ότι φαίνεται, ούτε εγώ το βλέπω. Σκέτο πράσινο πάρα πολύ αραιωμένο. Το μάτι δεν το βλέπει, αλλά όταν μπαίνει η όχρα πάνω τη βοηθάει να πάρει αυτό το χρώμα του γλυκασμού. Εδώ στις ρητίδες στην κάμερα φαίνονται πάρα πολύ αγριά. Βέβαια θα καλυφθούν με κοινάβαρα αυτά τα σημεία πιο πολύ, αλλά δεν είναι έτσι, μην τα φοβάστε. Πάμε στα πρώτα φωτίσματα. Πρώτο χρώμα, πάρα πολύ αραιωμένο. Είναι όχρα, κοινάβαρο και λευκό, τίποτα άλλο. Και δεν μ' αρέσει όπως γράφει. Εδώ ότι χρειαζόταν κι άλλο κοινάβαρο μέσα. Κάνω το ίδιο πράγμα όπως έκανα με τη σκέτη όχρα πριν. Απλά θέλω να δω που είναι τα όρια και να κάνουμε ένα σταδιακό σβήσιμο. Δηλαδή το πρώτο χέρι θα περαστεί, το πρώτο φώτισμα μάλλον θα περαστεί και άλλα χέρια. Και γενικά να προτιμάτε τα αραιωμένα χρώματα, όχι τα πηχτά. Το πηχτό χρώμα δεν συγχωρεί. Βλέπετε εδώ δεν πάω τόσο έξω όσο πήγα με την όχρα. Αφήνω περιθώριο για να το ξαναδώ. Νομίζω ότι πάει εκεί που το είχα φανταστεί. Θα το δούμε ακόμα βέβαια. Λοιπόν, είμαστε στο πρώτο φώτισμα. Τώρα πάμε με κοινάβαρη και όχρα, πάλι λαζούρα. Δηλαδή πολύ αραιωμένο. Βάλουμε στα σημεία που θέλει θερμό. Εδώ στα μάγουλα, στα φρύδια. Βλέπετε τώρα το πέρασα, τώρα χάθηκε, στέγνωσε. Άλλαξε λίγο τη θέση στην εικόνα και την κάμερα, ελπίζω να φαίνεται λίγο πιο καλά τώρα. Λοιπόν, πάμε με κοινάβαρη πάλι και λιγότερο όχρα αυτή τη φορά, πάλι λαζούρα. Να τονίσουμε λίγο ακόμα τα θερμά. Ξανά το πρώτο φώτισμα, το αραιωμένο αρκετά αυτό που βάλαμε και πριν δηλαδή.
περάσουμε ακόμα μία φορά να δούμε πώς θα στέκεται, να καλύψει και τα έντονα θερμά. Αυτή τη φορά πάω ακόμα λιγότερο πιο έξω. Γενικά το χρώμα όσο πλησιάζεται στον προπλασμό, εκεί που θα γίνει ο γλυκασμός, να μην είναι πηχτό ούτε πολλά χέρια, για να μπορείτε να το σβήσετε. Ξεχάσαμε αυτά. Μερικές φορές δεν χρειάζεται άλλο χρώμα για το γλυκασμό. Μπορείς να το σβήσεις και με το πρώτο φώτισμα. Απλά θέλει προσοχή, θέλει μικρά βήματα, αραιά χρώματα. Δεν ξέρω πόσο μεγάλο θα βγει το βίντεο, λογικά θα βγει μεγάλο. Και θέλω να μου πείτε και στα σχόλια αν θέλετε μεγάλα βίντεο χωρίς πολλά time-lapse ή αν θέλετε πιο γρήγορα τη διαδικασία. Αυτό που κάνω τώρα είναι για να βοηθήσω με το γλυκασμό και είναι πάλι όχρα, πάρα πολύ αραιωμένη, με λίγο πράσινο μέσα και λίγο φώτισμα, το λίγο πρώτο φώτισμα, πάρα πολύ αραιωμένο. Αυτό μπορείτε να το κάνετε και με ένα ενδιάμεσο χρώμα, προπλασμό και πρώτο φώτισμα. Αλλά επειδή εγώ το προπλασμό τον είχα περάσει πριν μέρες και δεν το έχω το χρώμα και δεν θέλω να ψάχνω τώρα μέχρι να βρω ακριβώς την απόχρωση, το κάνω έτσι. Είπαμε, υπάρχουν τέλειωτες παραλλαγές. Επίσης κάτι που θα βοηθήσει όσους είναι αρχάριος είναι να μην ξεκινάνε με σκούρο προπλασμό. Εμένα μου αρέσει ο σκούρος ο προπλασμός, αλλά εδώ νομίζω ότι μου βγήκε λίγο παραπάνω σκούρος από ό,τι έπρεπε. Εδώ πάνω από τα φρύδια θα βάλουμε λίγο όχρα με κινάβαρη, πάλι πολύ αραιωμένο. Πάνω από στα βλέφαρα εννοώ, όχι πάνω από τα φρύδια. Επίσης στα αυτιά με λίγο πιο θερμό χρώμα προσθέστε λίγο κινάβαρη στο φώτισμα. Το ίδιο χρώμα, το πρώτο φώτισμα είναι. Απλά αυτό είναι το τελευταίο μέχρι να ξεκινήσουμε να περνάμε τα επόμενα.
Για το στόμα είναι χοντροκόκκινο και κινάβαρη. Δεν θέλουμε να βγουν εντελώς ροζ, αλλά να είναι πιο κάτω τονικά και πιο θερμά από το πρόσωπο. Αν κάποιος που βλέπει ξέρει πώς να στήσω την κάμερα ή το φως ή δεν ξέρω τι, να ρυθμίσω ώστε να τα γράφει πιο σωστά η κάμερα και όχι τόσο μεγάλες αντιθέσεις, ας μου γράψει στα σχόλια. Όχρα με λίγο κινάβαρη πάλι. Ακόμα πιο αραιωμένο από την πρώτη φορά. Στην ουσία τώρα ξεκινάει το δεύτερο φώτισμα και πριν δεύτερο φώτισμα το βάφτισα, αλλά τώρα στην ουσία ξεκινάει. Ειδικά σε αυτά τα σημεία, τα ζυγωματικά, τα μάγουλα εδώ, δεν θέλει υπερβολές στα φρίσματα τώρα, ούτε στο δεύτερο ούτε στο τρίτο. Ειδικά στον όγκο που θα βάλετε. Στο χρώμα που είχαμε κάνει για τα αυτιά προσθέτουμε λίγο από το δεύτερο φώτισμα. Τρίτο φώτισμα, λίγο λευκό μέσα στο προηγούμενο μας και πολύ πιο διακριτικά. Καλά σκουπισμένο πινέλο και δεν πιάνουμε πολύ, προσπαθούμε να μην πιάσουμε πάρα πολύ χώρο, πολύ όγκο. Τώρα αυτό δεν ξέρω αν θα το πείτε τρίτο φώτισμα ή όχι, αλλά εγώ έχω προσθέσει λίγο λευκό. Έχω καμιά λαζούρα και περνάω ελαφριά μόνο εκεί που θα μπει ψημιθιά. Βάζουμε λίγο από το τελευταίο φώτισμα στο χρώμα που είχαμε για τα αυτιά και ξενιώνουμε και τα αυτιά λίγο.
Αν δεν έκαιγε τα πιο ανοιχτά χρώματα τόσο πολύ η κάμερα θα ήταν καλά. Δεν ξέρω πώς θα φαίνεται όταν ανεβεί, αλλά αυτό που βλέπετε εδώ ίσως για λευκό, εδώ στο μάτι δεν φαίνεται. Δηλαδή αυτά τα σημεία, αυτό εδώ με αυτό εδώ, είναι πάρα πολύ κοντά. Ξεχωρίζει μεν, αλλά όχι λευκό. Πάμε να βάλουμε ψημιθιές. Μέσα στο τρίτο φώτισμα έχω βάλει λευκό. Λίγο παραπάνω από ό,τι πριν. Να ξεχωρίζει λίγο, αλλά όχι σκέτο λευκό, γιατί θα φαίνεται πάρα πολύ αγριά. Τώρα αυτό που κάνω στην κάμερα σε εσάς μπορεί να μην φαίνεται καθόλου, δεν ξέρω, αλλά θα βάλω φωτογραφία στο τέλος του βίντεο να το δείτε πως είναι τελειωμένο κανονικά. Τώρα δεν ξέρω τι φταίει και φαίνονται τόσο έντονα. Φταίει ότι είναι πολύ κοντά η κάμερα, φταίει ότι είναι λαζούρες, δεν ξέρω. Το ίδιο και στα αυτιά, λίγο σαν ψημιθιές. Στο πρώτο γράψιμο είχαμε κάνει το γράψιμο το πολύ ελαφρύ με όχρα και σχένα. Τώρα μέσα σε αυτό προσθέτουμε και άλλη σχένα. Ώστε να σκουρίνει και να γράφει παραπάνω. Και λάβερε με λίγο όχρα, λίγο κάτω από τη μύτη, λίγο στην άκρη στα ρουθούνια. Αυτό είναι λίγο σπασμένο λευκό. Πρέπει να το σπάσετε με λίγο μαύρο ή με λίγο μπλε και σχένα. Όταν στεγνώσετε θα βάλουμε σκέτο λευκό. Σκέτο λευκό. Αυτό είναι σκέτη σχένα. Τώρα πάμε σχένα με μαύρο. Γράφουμε και το πάνω μέρος του μαριού ξανά, όχι ολόκληρο. Να το νηστεί, να ξεχωρίζει.
Μπορούμε να βάλουμε λίγο στα ρουθούνια εδώ, λίγο μαύρο. Και ελαφρά λίγο κάτω από τη μύτη. Στο περίγραμμα του ματιού. Άμα κατεβάσω την έκθεση στην κάμερα, ξεχωρίζουν παραπάνω οι ψημιθιές, αλλά δεν φαίνεται τίποτα. Με σιένα πάλι θα βάλουμε λίγες σκιές. Σκιτσαριστά. Και για την ώρα το σάρκωμα στο πρόσωπο τέλειωσε. Θα το ξαναδούμε όταν τελειώσουν και τα γένια. Πάμε να πιάσουμε τα γένια. Δοκίμασα κάποιες ρυθμίσεις για την κάμερα, αλλά ουσιαστική διαφορά δεν βλέπω ακόμα. Θα προσπαθήσω να το φτιάξω στα επόμενα βίντεο. Λοιπόν, πάμε να ξανακάνουμε τα γραψίματα. Σιένα με όχρα είπαμε. Μέσα στον αρχικό προπλασμό θα βάλετε λευκό, σιένα και λίγο μπλε. Λίγο. Πάλι το πρώτο χέρι μας που θα περάσουμε, το πρώτο φώτισμα, αρκετά αραιωμένο. Εδώ στο πρώτο φώτισμα θέλει αρκετή προσοχή, αν και διορθώνεται ή και χάνεται ακόμα μες στα άλλα φωτίσματα, αλλά καλά είναι να γίνει σωστά για να σας οδηγήσει και σωστά στα επόμενα φωτίσματα. Την ίδια εικόνα την έχω ανεβάσει σε προηγούμενο βίντεο, σε μικρό βίντεο, σε γρήγορο time-lapse, με διαφορετική προσέγγιση και στα γένια και στο σάρκωμα και γενικά. Μπορείτε να το δείτε αν θέλετε και να δείτε ότι υπάρχουν πολλές τεχνικές ή προσεγγίσεις αν θέλετε. Δεύτερο φώτισμα, λίγο λευκό μέσα. Λίγο πιο πυκτό, όχι πολύ.
Τελευταίο φώτισμα στα γένια. Προσθέτουμε κι άλλο λευκό, αλλά προσοχή να μην είναι τελείως άσπρο. Τονίζουμε επιλεκτικά σημεία. Αν δείτε ότι θέλει παραπάνω, μπορείτε να προσθέσετε ακόμα λίγο λευκό και να περάσετε το ίδιο μέρος που περάσαμε τώρα ή ακόμα και λιγότερο μέρος, ακόμα πιο επιλεκτικά. Σαν μια πιο λεπτή ψημιθιά, αλλά διακριτικά. Και αν θέλετε γράψτε μου στα σχόλια πώς φαίνεται. Γιατί εγώ που τη βλέπω με το μάτι στην κάμερα βλέπω μεγάλη διαφορά, αλλά δεν μπορώ να είμαι τελείως αντικειμενικός, γιατί τη βλέπω από κοντά. Να φτιάξουμε και το χείλος. Σκέτο κινάβαρη, αρκετά αραιωμένο. Αν είναι πολύ κόκκινο, βάλτε λίγο λευκό ή λίγη όχρα μέσα. Θα δούμε και το τελευταίο γράψιμο στα γένια με σιένα και λίγο μαύρο, λίγο. Θα δούμε αν χρειαστεί κάπου να βάλουμε σκέτο μαύρο, αλλά πολύ λίγο. Βλέπετε, δεν περνάμε όλα τα γραψίματα. Βάλουμε και λίγο σκιά στο κάτω χείλος. Μόνο σιένα αραιωμένη έβαλα, τίποτα άλλο. Το σκουφάκι ήταν μαύρο με γκρι. Βέβαια η κάμερα πάλι μαύρο και γκρι το γράφει, αλλά εγώ το πέρασα όπως στα λάδια, η τεχνική, το glazing που λένε. Πάρα πολύ αραιωμένη λαζούρα, πολλά χέρια. Το πέρασα σιένα για να σπάσει το μαύρο, δεν έκανε τόσο μεγάλη αντίθεση. Αλλά στην κάμερα πάλι μαύρο το βλέπω. Κάνουμε ένα τελευταίο check πάλι. Ξαναβλέπουμε τι χρειάζεται. Τώρα σκέφτομαι αν πρέπει να τονίσουμε λίγο πιο σκούρο, σχεδόν μαύρο. Μαύρο με σιένα. Μόνο για να ξεχωρίσει λίγο. Σε μερικά σημεία μόνο.
Ναι. Και στο μάτι όντως δείχνει καλύτερα. Με πάρα πολύ αραιωμένο κινάβαρι μπορούμε να προσθέσουμε λίγο σκιές σε κάποια σημεία. Όπως εδώ κοντά στα γένια. Αυτή ήταν η εικόνα μας. Αν σας βοήθησε ή αν έχετε απορίες, γράψτε μου στα σχόλια από κάτω. Πείτε μου και τι θέλετε να δείτε μετά. Δώστε καμία ιδέα. Και τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας.